Κύριε Μακρύ, καλό μεσημέρι. Κύριε Κυριάκου, καλό μεσημέρι και σε εσάς. Λοιπόν, συζητούσαμε για αυτή την ημερίδα και από ό,τι φαίνεται βγαίνουν κάποια πράγματα. Να δούμε λίγο τι έχει αναφερθεί εκεί σε εκείνη την ημερίδα για τη χρήση των κινητών τηλεφώνων στα σχολεία και οι πιθανοί κίνδυνοι που μπορεί να προκύψουν. Υπάρχουν συγκεκριμένα συμπεράσματα, εν αναμονή και το τι θα πράξει η Βουλή σε σχέση με την χρήση κινητών τηλεφώνων στα σχολεία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τα δεκάχρονα της ημερίδας Δημόσιας Υγείας φέτος ασχολήθηκε με το θέμα του υγιούς σχολείου και πώς να διατηρήσουμε μια καλή υγεία για τα παιδιά μας, η οποία θα βοηθήσει πάρα πολύ την ανάπτυξη και εξέλιξή του και τη μείωση των όποιων ρίσκων για μια σειρά χρονίων νοσημάτων κατά την ενηλικίωσή του, όπου είχαμε ειδικούς από τον ΠΟΗ, είχαμε από τα πανεπιστήμια, τόσο από Κύπρο, από διάφορα πανεπιστήμια, όσο και από πανεπιστήμια του εξωτερικού. Είχαμε εκπροσώπους του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας από τη Γενέβη, την Αθήνα και τον διευθυντή του γραφείου του ΠΟΗ στην Κύπρο, που εδρεύει στη Λάρνακα. Και ένα εκ των θεμάτων τα οποία ασχολήθηκαν οι ειδικοί σε αυτή την ημερίδα ήταν και η χρήση των κινητών τηλεφώνων. Η βιβλιογραφία πλέον αναδεικνύει και συστήνουν όλοι οι σχετικοί διεθνείς οργανισμοί ότι η χρήση οθονών πρέπει να γίνεται με φιδό και να ισορροπείται ο χρόνος, ο χρόνος εννοώ την χρήση οθονών που αφορά εκπαιδευτικούς σκοπούς και σκοπούς ψυχαγωγίας. Άρα θα πρέπει να βρεθούν για να αντισταθμίσουμε και να εξορροπήσουμε τα θέματα που αφορούν την ψυχαγωγία των παιδιών και τα θέματα που αφορούν την εκπαίδευση των παιδιών μέσα των οθονών, να βρούμε μια ισορροπία, και προς αυτή την κατεύθυνση θα πρέπει να κινούνται οι αρμόδιοι φορείς, έτσι ώστε ο χρόνος, ο οποίος κάποιες φορές για κάποια παιδιά να είναι ιδιαίτερα μεγάλος σε ό,τι αφορά τη χρήση οθονών για θέματα ψυχαγωγίας, κάτι το οποίο αφαιρεί από το παιδί τη δυνατότητα να ασκηθεί, να κάνει κάτι άλλο, κάτι πιο δημιουργικό και κάτι το οποίο θα ευνοήσει την υγεία του, να βγει έξω, να κοινωνικοποιηθεί, να παίξει παιχνίδι. Άρα αυτά τα θέματα είναι πάρα πολύ σημαντικά και βλέπουμε, μας εξηγούσαν κιόλας, για παράδειγμα στην Ολλανδία, όπου έχουν πλέον απαγορεύσει την χρήση κινητού στο σχολείο κατά τη διάρκεια του σχολικού χρόνου, και είναι θέματα τα οποία αναδύονται και πρέπει να βρούμε την καλύτερη λύση, η οποία αυτή η καλύτερη λύση θα πρέπει να βασίζεται στα θέματα της πρόληψης και της υγείας του παιδιού, έτσι ώστε να μεγιστοποιείται τόσο η επίδοση του παιδιού και από την άλλη να έχει μια καλή ανάπτυξη και εξέλιξη σε αυτή την πολύ ευαίσθητη ηλικία, την παιδική ηλικία, αλλά και την εφηβική. Τώρα και όχι μόνο στα σχολεία ο χρόνος χρήσης του κινητού, αλλά γενικότερα στην καθημερινότητα των παιδιών, γιατί ένα κομμάτι της ευθύνης το έχουν και οι γονείς, σωστά? Βεβαίως, οι γονείς έχουν πάρα πολύ μεγάλο και σημαντικό ρόλο να παίξουν, και σε ένα υγιές σχολείο όλοι αυτοί οι εμπλεκόμενοι φορείς, οι γονείς, τα παιδιά, οι εκπαιδευτικοί, το σχολικό σύστημα, οι πολιτικές που αφορούν τα σχολεία, θα πρέπει να κάτσουμε όλοι μαζί και να ασχολούμαστε με τις δραστηριότητες των παιδιών στα σχολεία, με δραστηριότητες οι οποίες θα εμπλέκουν μέσα και τους γονείς, έτσι ώστε να μπορούμε να ασχολούμαστε με θέματα που αφορούν την ευεξία των παιδιών, την πρόληψη των παιδιών σε μια σειρά από χρόνια και μη νοσήματα, έτσι ώστε να έχουμε τις όσο δυνατόν καλύτερες συνθήκες για το παιδί, για να μάθει περισσότερα, να μεγιστοποιηθεί, θα έλεγα, πιθανότητα να μαθαίνει, να εκπαιδεύεται σωστά, να μορφώνεται και μέσα σε ένα υγιές κοινωνικό και ψυχικό περιβάλλον, το οποίο αφορά το σχολείο. Εκεί πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση. Και βεβαίως υπάρχουν πολιτικές και προγράμματα σχετικά και στην Κύπρο, αλλά θέλουμε και καλύτερο συντονισμό, θα έλεγα, καλύτερη οργάνωση και συνεργασίες ειδικά μεταξύ των δύο σχετικών υπουργείων, όπου μαζί με τους ακαδημαϊκούς φορείς, οι οποίοι ακαδημαϊκοί φορείς, δηλαδή εμείς τα πανεπιστήμια, να λειτουργήσουμε σαν τον συνδετικό ιστό που να φέρουν μαζί τους ειδικούς και τους λειτουργούς των δύο υπουργείων, έτσι ώστε να επενδύσουμε ουσιαστικά στο μέλλον της χώρας, η οποία βασίζεται στα παιδιά μας. Και τα παιδιά μας πρέπει να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, έτσι ώστε τα θέματα υγείας και πρόληψης να είναι νούμερο ένα στις όποιες ατζέντες πολιτικής υπάρχουν στη χώρα μας. Τώρα, επίσης υπάρχει και αναφορά ότι
υπάρχει μειωμένη μαθησιακή ικανότητα σε σχολικές αίθουσες με υψηλή θερμοκρασία. Αυτό που λέμε με τα κλιματιστικά, και παλεύουμε τόσα χρόνια εδώ σε αυτόν τον τόπο. Από ό,τι φαίνεται, οι έρευνες έχουν δείξει ότι όταν υπάρχει υψηλή θερμοκρασία, τι προβλήματα προκύπτουν? Κύριε Κυριάκου, και αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο αναδυόμενο πρόβλημα, το οποίο αντιμετωπίζουν ιδιαίτερα χώρες της Μεσογείου, όχι μόνο η Κύπρος, αλλά και άλλες χώρες. Έχει αναδειχθεί ιδιαίτερα το πρόβλημα στην περιοχή, στη λεκάνη της Μεσογείου, λόγω του ότι αντιμετωπίζουμε παρατεταμένα υψηλές θερμοκρασίες αέρα, στην Κύπρο ειδικά, και αυτό υπάρχουν πάρα πολλά επιδημιολογικά δεδομένα τα οποία δείχνουν ότι όσο αυξάνεται η θερμοκρασία του αέρα μέσα στην τάξη, πέρα από ένα μαξιλαράκι ασφαλείας θερμοκρασιών, όπου δεν επηρεάζεται η μαθησιακή ικανότητα, όταν ξεπεράσουμε αυτό το παραθυράκι θερμοκρασιών, τότε βλέπουμε ότι αρχίζει και επηρεάζεται σημαντικά, μειώνεται η μαθησιακή ικανότητα μέσα στο σχολείο. Και εδώ είναι το θέμα το οποίο θέλουμε να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση και να δώσουμε τη σημασία που του αρμόζει, γιατί μπορεί εμείς σαν εκπαιδευτικοί, σαν πολιτικοί οι οποίοι ασχολούνται με το σχολείο, να δίνουμε όλα τα εφόδια τα οποία απαιτούνται για να φτάσει ο κάθε μαθητής στην μαθησιακή ικανότητα που μπορεί, αλλά από την άλλη, αν έχουμε ένα περιβάλλον σχολικό στο οποίο δεν επιτρέπουμε τον μαθητή να φτάσει το μέγιστο των ικανοτήτων του, τότε υπάρχει πρόβλημα. Και εδώ είναι που θέλουμε να δείξουμε με σοβαρότητα, και έχουμε στείλει και μια σχετική επιστολή στο Υπουργείο Παιδείας για να δει το θέμα των όποιων παρεμβάσεων που γίνονται μέσα στα σχολεία, να γίνεται με μια συγκεκριμένη διαδικασία η οποία να περνάει από μια αξιολόγηση. Για παράδειγμα, εγκαθιστούμε κάποια κλιματιστικά και πολύ καλά κάνουμε σε κάποια σχολεία, αλλά θα πρέπει αυτό να αντισταθμιστεί και να δούμε ότι όντως υπάρχει και παράλληλα και ένας καλός εξαερισμός μέσα στην τάξη, γιατί απλώς το να έχουμε κάποιο κλιματιστικό, το οποίο ανακυκλώνει βεβαίως εσωτερικά μόνο τον αέρα και δεν επικοινωνεί με τον εξωτερικό αέρα, αυτό όταν γίνεται δυστυχώς θα επιτρέψει να αναπτυχθούν οι υψηλές συγκεντρώσεις διοξιδίου του άνθρακα μέσα στην τάξη, όπου οι υψηλές συγκεντρώσεις διοξιδίου του άνθρακα είναι ένας ακόμη παράγοντας ο οποίος μειώνει τη μαθησιακή ικανότητα. Άρα, κλιματιστικά, χωρίς να έχουμε έλεγχο του εξαερισμού, δεν μπορεί να έχει τα επιθυμητά αποτελέσματα τα οποία θεωρητικά θέλουμε να φτάσουν. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μακρύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.